Μα και στο σημερινό βίντεο θα πάρουμε αυτή εδώ την έκπτωση. Φύγαμε. Skin τη Jessie και ένα Legendary Star Drop. Πάμε. Ωραίο skin. Μ' αρέσει. Πάμε 10 Star Drop τώρα. Εντάξει, ωραίο πολύ. Μ' αρέσει. 3.000 blinks. Epic. Epic για να δούμε. Δεν πειράζει. Epic. Πάλι Epic. PowerPoints. Mythic. Mythic ρε. Όχι ρε gadget. Δεν μ' αρέσει αυτό. Αλλά 5 μένει νομίζω. Rare. Super Rare. Epic. Legendary. Παιδιά πήρε να πάρω 2 Legendary γιατί δεν έχω πάλι Legendary. Πάμε. Εντάξει, Hyper Chat. Δεν με πειράζει τόσο. Mythic. Τι είναι αυτό ρε. Τι γίνεται εδώ. Οκ, gadget, εντάξει, δεν πειράζει. Μάγκης, πολύ ωραίο όμως. Πολύ ωραίο. Το Legendary έμεινε τώρα. Πάμε. Νάνι, οκ. Πήρα Νάνι, πήρα παίχτη. Πολύ ωραία αυτό το unboxing. Πάρα πολύ ωραία, μου άρεσε πάρα πολύ. Πήρα gadget που μου λείπαν. Τώρα θα μαζέψω και 3.810. Θα κάνω άλλο ένα βίντεο. Το παίρνω κι αυτό. Έλα, πάμε. Άλλο ένα Legendary Star Drop. Πάμε. Λοιπόν, έλα Νίτα. Ωραίο skin. Και τώρα το Legendary. Gale! Κάνω παίχτη. Ναι. Αυτό ήταν unboxing και φίλε. Αυτό ήταν ωραίο. Μπορεί να φύγει τα Jets, μπορεί να βάλω 20 ευρώ. Αλλά πάρα πολύ ωραίο unboxing. Ναι ρε φίλε. Καλά με την ομάδα πάμε χάλια. Εγώ βοήθησα τώρα. Αλλά ναι ρε φίλε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήμουν full τυχερός πιστεύω. Γιατί ήμουν αφού κολόφαρος 2 Mythic και ένα Legendary. Μα 2 παίχτες. Bye μάγκες.